Καλησπέρα σε όλα τα αγόρια και όλα τα κορίτσια αυτού του καναλιού. Σήμερα έχουμε να δούμε κάτι ομορφιές. Θα αναμίξουμε χρώματα, θα αναμίξουμε πλέξεις, θα κάνουμε έτσι παιχνίδια, θα είναι πολυχρωμία, θα γίνει χαμός που λέμε και στα μαθήματα. Λοιπόν, σήμερα θέλω να σας δείξω μια ωραία καλοκαιρινή μπόχο τσάντα. Χθες μου την είπατε λίγο μάταλα σε ένα live που έκανα. Οκ, λίγο πιο fashion μάταλα θα το έλεγα εγώ. Λοιπόν, είναι αυτή η ωραία εδώ τσαντούλα. Έχουμε μπερδέψει όλα τα χρώματα και φανταστείτε τι τώρα να την κρατάτε με το καπέλο, το καινούριο το φεντόρα, στο κεφάλι εννοείται, δεν το έφερα σήμερα. Την τσαντούλα, ένα ωραίο καφτάνι και ένα σανδάλι. Δεν θέλει τίποτε άλλο το νησί που θα πάτε, ειλικρινά. Τι θα δούμε σήμερα μαζί λοιπόν? Αυτή η τσάντα είναι δύο κομμάτια σε ευθεία πλέξη, που θα πλέξουμε από το πλάι όλο το κομμάτι και θα πάμε στο πλάτος του, δηλαδή θα πλέξουμε από το ύψος του και θα πάμε στο πλάτος, δύο κομμάτια. Θα δούμε όλα τα μυστικά, τις εναλλαγές για τις πλέξεις που έχει επάνω και ξέρω ότι τα αναζητούσατε να την κάνετε κάπως έτσι και θα δούμε πώς ντύνουμε εδώ και το χερούλι τον μπαμπού από πάνω μετά πάλι με το ίδιο το νήμα. Το νήμα που επέλεξα εδώ για να κάνουμε αυτή την όμορφη τσάντα δεν είναι για τσάντα. Είναι χειροπλεκτικής. Αλλά τι γίνεται? Το Amore 300 έχει μέσα αυτό το λίγο πολυεστερικό που χρειάζεται. Είναι βαμβάκι με 10% πολυεστερικό. Άρα είναι βαμβάκι, αλλά έχει αυτό το λίγο ματ, αλλά και λίγο έτσι σαν να είναι κερωμένο, που είναι ιδανικό για αυτή την τσάντα που ήθελε λεπτό νήμα και λίγο να πέφτει και να κάνει αυτό το μπόχο στυλ. Σας έχουμε κάνει κάτι συνδυασμούς στα κίτης που δεν θα το πιστεύετε. Φυσικά μπορείτε πάντα και μόνοι σας να φτιάξετε τους δικούς σας ωραίους συνδυασμούς με το νήμα Amore 300. Λέγεται 300 γιατί έχει και 300 μέτρα, παιδιά. Είναι πάρα πολλά τα μέτρα. Πω χαμός. Λοιπόν, πάμε να δούμε όμως τα υλικά της και τι θα χρειαστούμε. Καταρχήν θα χρειαστούμε δύο φυσικά χεράκια μπαμπού των 15 εκατοστών η διάμετρός του. Έχουμε και μεγαλύτερα. Επέλεξα τα μικρά γιατί καθόταν καλύτερα το νήμα. Οι συνδυασμοί που θα κάνω είναι με 7 χρώματα. Εδώ έχουμε 7 διαφορετικούς τόνους από ό,τι είναι η τσάντα η έτοιμη που έχω, για να το βλέπετε από εδώ κιόλας. Εδώ. Μπορείτε να συνδυάσετε και με 3 χρώματα, πάλι 7 θα είναι τα κουβάρια. Μπορείτε και με 2 χρώματα, πάλι θα είναι 6 με 7 τα κουβάρια αν βάλετε 2 χρώματα. Γιατί εδώ έχουμε 7 διαφορετικά χρώματα, θέλουμε 7 κουβαράκια. Θα χρειαστούμε το ωραίο, το μεταλλικό μπροστά, το EH, το Hadimbrand Handmade, όπως θέλετε, που θα το χρησιμοποιήσουμε πάνω σε δερμάτινο, μέσα στο kit σας το έχουμε με το δερμάτινο. Λίγη φόδρα, εμείς διαλέξαμε τη λινή εδώ. Θα χρειαστούμε βελονάκι εργονομικό της Hadimbrand νούμερο 4,5 και νούμερο 4 παρακαλώ. Το νήμα θα πληχτεί διπλό. Και φυσικά όλα τα ωραία τα ραπτικής, μια μεζουρίτσα, τη βελόνα μπετονιά οπωσδήποτε, μια κλωστή πολυεστερική και ένα ψαλίδι που σίγουρα θα χρειαστεί. Τώρα, ας έχετε κοντά σας και τα μάρκερ σας και όλα σας τα ραπτικά, ξέρετε αυτό το ωραίο μαγικό κουτάκι που τα βάζουμε όλα μέσα, εκεί, αυτό θα έχετε κοντά σας. Αφήνω το κίτρινο που θα ξεκινήσω και πάμε να σας βγάλω το σχέδιο για να σας δείξω ακριβώς τι θα κάνουμε και να μιλήσουμε για νούμερα και διαστάσεις. Εγώ θα σας το κάνω τους ή άλλως σε δείγμα. Πάμε να δούμε λοιπόν τι έχουμε κάνει εδώ. Εδώ είναι το πρώτο κομμάτι που θα πλέξουμε μαζί και θα πρέπει να το κάνουμε επί 2. Για να το βάλω με τον τρόπο που θα πλέξω, έχω ξεκινήσει από το κίτρινο, έχω βάλει το επόμενο χρώμα και πηγαίνοντας προχωράμε. Οι τελικές διαστάσεις της τσάντας τώρα, όχι αυτό το κομμάτι, οι τελικές είναι 34 εκατοστά το πλάτος της εδώ και 31 το ύψος της. Καταλαβαίνετε, αυτό μαζεύει. Το κομμάτι εδώ του πλεχτού που έχω μπροστά μου είναι 34 εκατοστά στο σημείο που ξεκίνησα, 34 εκατοστά και έχει πάει ύψος 38. Αυτό το κομμάτι θα χρησιμοποιηθεί με αυτόν τον τρόπο στην τσάντα. Η μία της πλευρά και η άλλη της πλευρά. Απομένει μόλις κάνουμε εμείς το δείγμα μας για αυτό εδώ, να κάνουμε μαζί το δεύτερο κομμάτι εδώ που βλέπετε κάνει και λίγο φραμπαλά και έτσι έχει ανοίγματα και δείχνει ωραίο. Εδώ δεν έχουμε ανοίγματα, προχωράμε κανονικά. Εγώ έχω βάλει με διπλό το νήμα Amore 352 συν 1 θυλάκια για να ξεκινήσω εδώ το κίτρινο.
52 συν 1 θηλάκια, δεν παίζει κανένα ρόλο αν θα βάλετε 53, 54, 55, αν θα το κάνετε πιο μικρό, αν θα βάλετε μονό ή ζυγό αριθμό. Έχω οδηγίες εδώ γραπτές για την κάθε σειρά, είναι 50 σειρές. Ξεκινάω λοιπόν με 52 συν 1 θηλάκια και έχω κάνει 50 σειρές μέχρι εδώ, που η κάθε σειρά είναι μία διαφορετική πλέξη για να μην βαριόμαστε, για να αλλάζουμε και χρώματα. Πραγματικά ήταν ευχάριστη αυτή η τσάντα, γιατί δεν κάνεις την ίδια και την ίδια πλέξη συνέχεια. Λοιπόν, θα αφήσω το κομμάτι στην άκρη, θα αφήσω μόνο τις οδηγίες μου επάνω και θα ξεκινήσω να σας κάνω ένα δείγμα με 12 με 13 συν 1 γαϊτανάκια. Εσείς για να κάνετε την τσάντα θα βάλετε, όπως είπαμε, 52 συν 1. Εγώ θα σας κάνω ένα δειγματάκι για να το καταλάβουμε. Θα χρειαστώ το βελονάκι νούμερο 4,5 για να ξεκινήσω. Όπως είπαμε, το νήμα θα το πάρουμε διπλό. Λοιπόν, βγάζουμε το ωραίο το αυτό, τη μία άκρη θα τη βρείτε μπροστά, την άλλη εδώ μέσα κάπου, με προσοχή. Παίρνουμε διπλό λοιπόν το νήμα από τη μέσα πλευρά και απ' έξω, αλλά μόλις τώρα συνειδητοποιήσω ότι το κίτρινο δεν θα φαίνεται καλά για την πλέξη. Αυτό μου λένε τα αγόρια μου, αυτό μου λέει η ομάδα μας εδώ, η ομαδάρα μας. Τα αφήνω λοιπόν το κίτρινο, η τσάντα έχει ξεκινήσει με κίτρινο, αλλά δεν πειράζει. Θα πάρω το μπλε, πάλι εδώ την άκρη που την έχουμε φτιάξει να μας περιμένει. Βγάζουμε αυτό το ωραίο, παίρνουμε και την άκρη από την έξω πλευρά, εδώ. Στην αρχή είναι μόνο να το φτιάξετε έτσι λίγο σωστά. Εδώ. Θα πάρω και ένα ωραίο κουτάκι που με βολεύει εμένα. Θα βάλω μέσα το νήμα για να τραβάει σωστά και πάμε να δούμε πώς θα πλέξουμε. Είναι πολύ εύκολο, δεν θέλω να αγχωθείτε για τίποτα. Ήθελα να σας δείξω αναλυτικά πώς πιάνουμε τα νήματα και πώς τα ανοίγουμε. Εδώ λοιπόν για τα πρώτα γαϊτανάκια θα βάλω το νούμερο 4,5. Παίρνω μαζί το νήμα λοιπόν. Φτιάχνω το πρώτο μου θυλάκι. Όπως είπα για την τσάντα, εσείς θα βάλετε 52 συν 1 θυλάκια. Εγώ θα σας κάνω ένα δείγμα με 13 συν 1 θυλάκια. Και πάμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 συν 1. Τα πρώτα γαϊτανάκια λοιπόν τα έφτιαξα με το 4,5, θα συνεχίσω με 4. Αυτό είναι ένα κολπάκι για να μην μαζεύουν τα αρχικά γαϊτανάκια, ο μόνος λόγος. Και για να μην αγχωθείτε για τις 50 σειρές που θα δείτε με πλέξεις, να ξέρετε ότι υπάρχουν και γραπτές οδηγίες ανά σειρά την πλέξη που κάνουμε. Είναι εδώ πέρα. Μας τη ζητάτε, μαζί με το kit. Λοιπόν, 13 συν 1 θυλάκια. Η πρώτη σειρά, όπως λέει οι οδηγίες μου, θα κάνω ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι και θα πάω να δουλέψω με το νούμερο 4 βελονάκι στο πίσω σημείο, στον εύρο. Όχι εδώ, εδώ πίσω. Εδώ είναι τα θυλάκια μου τα κανονικά, θα μπαίναμε εδώ σε κανονική κατάσταση. Θα το γυρίσω και θα μπαίνω και θα κάνω το άριχτό μου εδώ. Η πρώτη σειρά θέλει λίγο υπομονή. Ένα άριχτο λοιπόν σε κάθε νεύρο. Το νήμα είναι αφράτο, έτσι δροσερό, ωραίο για πλέξιμο το καλοκαίρι. Μπαίνω, παίρνω και ολοκληρώνω ένα άριχτο έχοντας το νήμα μου διπλό. Εδώ λοιπόν συνεχίζουμε να ολοκληρώσουμε τα άριχτα πιάνοντας το νεύρο στο πίσω μέρος από το θυλάκι μας. Εδώ. Λοιπόν, όπως λένε οι οδηγίες μας, η επόμενη σειρά είναι μονά ποδαράκια front loop. Όταν στις οδηγίες των 50 σειρών σας γράφω μονά ποδαράκια, αντιλαμβανόμαστε ότι σηκώνουμε 2 γαϊτανάκια. Όπου η σειρά είναι με άριχτα, θα σηκώνετε ένα γαϊτανάκι για να κάνετε την επόμενη σειρά. Όπου λέει μισά μονά ποδαράκια, ενώ θέλει 2, να σας πω την αλήθεια, το κάναμε σηκώνοντας ένα γαϊτανάκι, γιατί έδαινε καλύτερα η πλέξη και οι σειρές. Πάμε λοιπόν, η επόμενη δεύτερη σειρά είναι μονά ποδαράκια front loop. Σηκώνουμε λοιπόν 2 γαϊτανάκια, 1, 2.
Γυρνάμε το πλεκτό μας και πάμε. Τι σημαίνει front loop μονό ποδαράκι? Παίρνω νήμα, πάω εδώ στη βάση, παίρνω μόνο τη γραμμούλα την μπροστινή λοιπόν από το θυλάκι, δεν μπαίνω σε όλο το θυλάκι, βγαίνω, έχω 3 στο βελονάκι μου, παίρνω νήμα, κλείνω τα πρώτα 2, παίρνω νήμα, κλείνω τα επόμενα 2. Συνεχίζουμε έτσι όλη τη σειρά και όλα τα θυλάκια που μπορεί να έχετε μπροστά σας. Front loop. Μονό ποδαράκι front loop. Μόνο τη γραμμούλα από το θυλάκι, τη μία, την μπροστινή, γι' αυτό λέγεται και front loop. Εδώ. Συνεχίζουμε λοιπόν να ολοκληρώσουμε τη σειρά με τα μονά ποδαράκια front loop. Εδώ μας έχει μείνει ένα εδώ στο τέλος το ομορφούλι. Με προσοχή στο τέλος, προσπαθήστε να μετρήσετε τώρα στην αρχή τα θυλάκια σας. Δεν τρώμε θυλάκια, τα πλέκουμε όλα, ξέρετε τώρα όλα αυτά τα ωραία. Η επόμενη σειρά για να βγει το σχέδιό μας είναι μόνο άριχτα, που σημαίνει σηκώνω ένα γαϊτανάκι γιατί είναι μόνο άριχτα. Δεν έχουμε να πάρουμε νήμα στα άριχτα όταν πλέκουμε, άρα σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα, γυρνάμε στο πλεκτό μας και μπαίνουμε κανονικά και πιάνουμε όλο το θυλάκι τώρα. Αυτό σημαίνει όλο το θυλάκι και τις 2 γραμμούλες και ολοκληρώνουμε τα άριχτά μας. Να ξέρετε ότι το πλεκτό φεύγει πολύ γρήγορα. Εγώ σας το κάνω αρκετά αργά για να μπορείτε να δείτε τι κάνω. Εδώ είναι μόνο πλέξεις. Φανταστείτε, στις οδηγίες σας έχουμε βάλει και χρώμα, ώστε να βλέπετε την εναλλαγή των χρωμάτων κάθε πότε το έχουμε κάνει εμείς. Δηλαδή, οι σειρές, οι πρώτες 5 που είναι με μπλε, είναι εδώ πέρα με χρώμα. Οι επόμενες αλλάζουν χρώμα. Φυσικά, εσείς μπορείτε να μπερδέψετε τις πλέξεις, να κάνετε ό,τι θέλετε, να κάνετε τα δικά σας παιχνίδια πλεξίματος, να κάνετε 2 πλέξεις μόνο, 3 πλέξεις, απλά τις πάει πάρα πολύ αυτό το πώς να το πω τώρα, η ποικιλία πλέξεων που έχει μαζί σε κάθετη μορφή που τις βλέπετε εσείς στην έτοιμη τσάντα. Λοιπόν, μιλάω, βλέπετε, γιατί μιλάω, πιάνω και το νήμα από κάτω, λίγο λάθος. Πάμε να προχωρήσουμε. Το νήμα κανονικά πλέκεται με 3,5-3 βελονάκια. Εδώ το έχουμε βάλει διπλό και γιατί είναι τσάντα το πλέκω με 4. Αν πλέκετε πολύ σφιχτά, μα πάρα πολύ σφιχτά, θα πάρετε 4,5 βελονάκι. Λοιπόν, η τέταρτη σειρά λέει πάλι ότι έχω μονά ποδαράκια front loop. Που σημαίνει σηκώνω 1, 2 γαϊτανάκια, γυρνάω το πλεκτό μου και πάω να ολοκληρώσω και αυτή τη σειρά με μονά ποδαράκια front loop. Παίρνω νήμα στο βελονάκι μου, πιάνω εδώ το μπροστινή γραμμούλα από το θυλάκι και ολοκληρώνω το μονό ποδαράκι. Τα μονά ποδαράκια σηκώνουν και αρκετά γρήγορα το πλεκτό από ό,τι βλέπετε και έτσι προχωράει το ύψος που χρειαζόμαστε. Ελάτε να ολοκληρώσουμε και την τέταρτη σειρά και πάμε στην πέμπτη που είναι, όπως λένε οι οδηγίες, μόνο άρεκτα. Που σημαίνει θα σηκώσουμε ένα γαϊτανάκι, θα γυρίσουμε το πλεκτό μας και αυτή η πέμπτη σειρά είναι και η τελευταία με μπλε για να ξεκινήσουμε με άλλο χρώμα στην έκτη σειρά. Πάμε λοιπόν, πιάνουμε όλο το θυλάκι μας και ολοκληρώνουμε ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι.
Λοιπόν, πάμε και εδώ στο τελευταίο μας θυλάκι που εδώ θα γίνει και η αλλαγή του χρώματος. Γιατί όπως είπαμε η έκτη σειρά είναι με νέο χρώμα. Μπαίνουμε εδώ σε όλο το θυλάκι, παίρνουμε νήμα, βγαίνουμε, έχουμε 2 θυλάκια στο βελονάκι μας και ήρθε η ώρα να πάρω π.χ. το μπέζ. Αλλάξαμε λίγο τη σειρά εμείς, υπάρχουν και τα έντονα χρώματα, αλλά θα τα βάλετε εσείς με τη σειρά που θέλετε και σας αρέσουν. Λοιπόν, βγάζω πάλι από μέσα, εδώ θα βάλετε το δαχτυλάκι σας σε κάθε νήμα να βγει η άκρη και θα βρείτε και την άλλη που είναι από πάνω. Στην αρχή λοιπόν θα μετρήσετε να είναι ισομερές τα νήματα εδώ, τα 2 μήκη. Θα το βάλω πάλι στο καλαθάκι μου, όπως κάνανε οι ωραίες γιαγιάδες μας. Και πάμε για να μην μπερδευτούμε. Είμαστε εδώ. Παίρνω το καινούριο νήμα. Εδώ έχω τα 2 θυλάκια. Παίρνω το καινούριο νήμα και κλείνω το τελευταίο αυτό άριχτο με το καινούριο νήμα. Το νήμα το μπλε θα το κόψω. Δεν θα το κρατήσουμε μαζί μας και θα κόβουμε κάθε φορά που βάζουμε καινούριο χρώμα, θα κόβουμε το νήμα που είναι από κάτω. Θα προχωρήσω λίγο για να στερεωθούν τα νήματά μου και μετά θα το κόψω. Η έκτη σειρά είναι μισά μονά ποδαράκια front loop. Έτσι λένε οι οδηγίες μου. Λοιπόν, που σημαίνει, γιατί είναι μισό μόνο ποδαράκι, θα σηκώσω ένα γαϊτανάκι στον αέρα, θα γυρίσω το πλεκτό μου και πάμε να δούμε πώς θα γίνει το μονό μισό ποδαράκι. Εδώ. Παίρνουμε νήμα, είναι front loop μόνο μισό ποδαράκι, μπαίνουμε εδώ στην πρώτη γραμμούλα, παίρνω νήμα, βγαίνω, έχω τα 3 θυλάκια εδώ, παίρνω νήμα, τα κλείνω όλα μαζί. Στερεώνουμε καλά γιατί έγινε η αλλαγή του χρώματος και πάμε να συνεχίσουμε. Παίρνω νήμα στο βελονάκι μου, πιάνω την μπροστινή γραμμούλα γιατί είναι front loop αυτό που θέλω να φτιάξω, παίρνω νήμα και γιατί είναι μονό μισό ποδαράκι, ξαναπαίρνω νήμα και τα κλείνω όλα μαζί εδώ. Προχωράω. Πάντα front loop, προσοχή να μην μπερδευτείτε. Εδώ. Θα κόψω και το νήμα μου σε λίγο για να μην το τραβάω μαζί μου, το μπλε εννοώ που έχω αφήσει. Κάνουμε εδώ και το τελευταίο μονό μισό ποδαράκι front loop. Αφήνω λίγο το πλεκτό μου, κόβω το νήμα, το μπλε που δεν χρειάζεται πια, εσείς μπορείτε να το κάνετε και πιο πριν. Αφήνω λίγο, τα στερεώνουμε, τα αφήνουμε τις 2 άκρες κάπου γιατί θα τις ξαναχρειαστείτε. Εδώ θα μικρύνω αυτά για να μην μπερδεύεστε, θα μου πάρετε εκεί τη βελόνα μπετονιά ή τη μεταλλική αν θέλετε βελόνα. Και αν θέλετε σιγά σιγά για να μην μπερδεύεστε, στερεώνετε τα νηματάκια σας που θα μαζεύονται και θα έχετε και πιο μεγάλο κομμάτι από μένα. Η 7η σειρά τώρα είναι μονά μισά ποδαράκια αλλά back loop. Πάμε να δούμε και αυτή την πλέξη πώς γίνεται. Λοιπόν, γιατί είναι πάλι μισό ποδαράκι, μονό μισό ποδαράκι, θα σηκώσω ένα γαϊτανάκι στον αέρα. Γυρνάμε το πλεκτό μας. Και πάμε να δούμε πώς γίνεται back loop το μονό μισό ποδαράκι. Παίρνουμε νήμα και πάμε τώρα και πιάνουμε τη γραμμούλα που είναι εδώ πίσω μας. Όχι την μπροστινή, την πίσω από το θυλάκι, εδώ. Και ολοκληρώνουμε ένα μονό μισό ποδαράκι. Όλα μαζί δηλαδή. Πάμε πάλι. Παίρνουμε νήμα, πάμε στην πίσω γραμμούλα γιατί κάνουμε back loop, παίρνουμε νήμα, βγαίνουμε. Παίρνουμε νήμα και κλείνουμε όλα τα θυλάκια μαζί που έχουμε στο βελονάκι. Παίρνω νήμα. Back loop λοιπόν όλα τα μονά μισά ποδαράκια σε αυτή τη σειρά.
Λοιπόν, και εδώ, γιατί το σχέδιό μας είναι 2 σειρές με το μπέζ ή με όποιο χρώμα επιλέξετε, σε αυτό το σημείο έχουμε να κάνουμε και αλλαγή χρώματος. Είμαι εδώ, πριν πάρω το νήμα, αφήνω, πρέπει να αλλάξω χρώμα λοιπόν, άρα μένω στη μέση από το back loop μισό ποδαράκι, έχω δηλαδή τα θυλάκια μου στο βελονάκι και πρέπει να κλείσω το μισό μονό ποδαράκι με το καινούριο νήμα. Εδώ έχω ετοιμάσει το κεραμιδί. Θα βγάλω το μπλε εδώ και τις ακρούλες, θα το βάλω εδώ. Θα βρείτε ένα ωραίο καλαθάκι να μου βάζετε τα κουβαράκια, ναι. Λοιπόν, αφήνω αρκετό για να το δείτε. Παίρνω πάλι σαν να είναι το νήμα μου που έπλεκα. Παίρνω το νήμα και κλείνω όλα μαζί τα θυλάκια για να γίνει η αλλαγή του χρώματος. Σφίγγω λίγο, τραβάω και το μπέζ νήμα από την κάτω πλευρά. Εδώ λιγάκι στην αρχή μπορεί να μπερδευτείτε. Λοιπόν, και πάμε τώρα. Η 8η σειρά και η 9η είναι μόνο από ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι. Σηκώνω δηλαδή ένα γαϊτανάκι, γυρνάμε και πάμε να ολοκληρώσουμε 2 σειρές με ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι. Με το καινούριο νήμα, μπαίνω δηλαδή σε όλο το θυλάκι εδώ και ολοκληρώνω ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι. Θα ολοκληρώσω εγώ τις 2 σειρές με το άριχτο για να προχωρήσουμε παρακάτω και να δούμε και άλλες νέες πλέξεις που έχουν οι σειρές. Λοιπόν, κάναμε και τις 2 σειρές άριχτα που είναι η 8η και η 9η σειρά και πάμε τώρα στη 10η που έχει αυτά τα ωραία παφ εδώ που βλέπετε και είναι και η βασική έτσι πλεξούλα που μου ζητάτε να τη δούμε. Πάμε να δούμε με ποιο τρόπο θα κάνουμε αυτή τη σειρά που είναι η 10η εδώ, αλλά θα τη δείτε και σε άλλες σειρές παρακάτω στις 50 σύνολο που έχετε να κάνουμε. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα και πάμε. Η 10η σειρά μας ξεκινάει με 2 άριχτα, δηλαδή ένα άριχτο στο πρώτο θυλάκι, ένα άριχτο στο δεύτερο θυλάκι και στο τρίτο θυλάκι έχουμε να κάνουμε το παφ. Πάμε να δούμε πώς θα το φτιάξουμε. Μπαίνουμε εδώ απευθείας στο θυλάκι, παίρνουμε νήμα, κρατάμε τα 2 εδώ στο βελονάκι μας και πάμε τώρα. Παίρνω νήμα, μπαίνω πάλι στο ίδιο θυλάκι, παίρνω νήμα, τα κρατάω. Όπως βλέπετε τα σηκώνω και λίγο τα θυλάκια. Έχω κάνει μία φορά τώρα αυτό και είναι η δεύτερη μου. Σαν δεύτερη. Παίρνω νήμα ξανά τρίτη φορά, μπαίνω μέσα, παίρνω ξανά νήμα, τα κρατάω. 3 φορές το έχω κάνει, παίρνω νήμα τέταρτη φορά, ξανακρατάω και πάμε στην πέμπτη και τελευταία φορά, ξαναμπαίνω στο ίδιο θυλάκι, παίρνω νήμα και τα κρατάω όλα μαζί. Κάντε την κίνηση που κάνω και εγώ για να σας βγει σωστά όπως βλέπετε στο βελονάκι μου. Παίρνω νήμα, τα κλείνω όλα μαζί, εδώ. Ασφαλίζω με ένα βουβό πάνω από το παφ και προχωράμε. Το σχέδιό μας λέει ότι στο επόμενο τα αφήνουμε άπλεκο και προχωράμε με 2 άριχτα. Ένα άπλεκο και 2 άριχτα από ένα άριχτο σε κάθε ένα από τα 2 θυλάκια που θα συναντήσουμε. Και στο δεύτερο ένα άριχτο και επαναλαμβάνω το puff stitch. Μπαίνω στο θυλάκι που έχω μπροστά μου εδώ, παίρνω νήμα, το κρατάω στο βελονάκι μου, παίρνω νήμα στο βελονάκι τώρα και προχωράω να το κάνω αυτό 4 φορές. Σύνολο 5 σειρές θα έχω. 3, 4, 5. Παίρνω νήμα και τα κλείνω όλα μαζί, ασφαλίζω από πάνω και επαναλαμβάνω το ίδιο πράγμα. Αφήνω άπλεκο το επόμενο και πάω στο δεύτερο, κάνω ένα άριχτο, ένα άριχτο και στο επόμενο και να σας πω ότι εδώ στη σειρά μου και η κάθε σειρά από αυτές, γιατί θα έχετε 52, ενώ ξεκινάει με 2 άριχτα,
Η 10η σειρά τελειώνει με 4 άριχτα. Άρα και εδώ κανονικά εγώ θα τελειώσω με 4 άριχτα. Μην ξεχνάτε, εγώ σας κάνω ένα δειγματάκι. Λοιπόν, με αυτόν τον τρόπο προχωράμε. Έχουμε 1, 2, 3, 4. Λοιπόν, με αυτόν τον τρόπο προχωράμε και βλέπουμε τις 50 σειρές. Εμείς μπορούμε να σας δώσουμε τις οδηγίες για κάθε σειρά. Οι πλέξεις πάνω κάτω είναι αυτές που βλέπετε, δεν έχει κάποια διαφορετικά, απλά τις έχουμε αναμίξει έτσι που εμάς μας άρεσε, ανάλογα τη φαντασία μας, το κέφι μας. Αν θέλετε να ακολουθήσετε ακριβώς τον τρόπο που έχουμε φτιάξει εμείς τα πλεχτά, δηλαδή αυτό εδώ το κομμάτι, θα πρέπει να πάρετε τις οδηγίες μας ακριβώς που σας έχουμε χρωματιστά την κάθε σειρά και πώς πλέκουμε. Πάμε να δούμε λοιπόν εδώ στο έτοιμο τι δημιουργεί το front loop. Το front loop δημιουργεί αυτό εδώ πέρα τη γραμμούλα, το κυματάκι που βλέπετε ανά περιόδους ή αυτό εδώ το ροζάκι εδώ ή εδώ, και το back loop που είδαμε δημιουργεί αυτό εδώ πέρα το αλυσιδάκι. Το βλέπετε εδώ. Και είναι και ο λόγος που τα εδώ, σε αυτό το σημείο, εδώ και εδώ. Είναι και ο λόγος λοιπόν που αναμειγνύουμε και κάνουμε front loop, back loop για να είναι τόσο ωραίο, χαροπό, διαφορετικό, λίγο μπόχο, λίγο έτσι διαφορετικό. Τι έχουμε να κάνουμε τώρα? Μην ξεχνάτε, εσάς το πλεχτό σας, για να σας το ξαναπώ, πρέπει να φτάσει 34 εκατοστά και 38 ύψος. Αν πλέκετε λίγο πιο σφιχτά και τα 52 είναι ένα θυλάκια, δεν σας βγήκαν 34 εκατοστά και θέλετε να κάνετε ακριβώς τη δική μου τσάντα εδώ, βάλτε λίγο παραπάνω θυλάκια και προχωράτε. Όπως είπαμε, δεν παίζει κανένα ρόλο αν θα είναι μονός ή ζυγός αριθμός. Το αφήνουμε λοιπόν αυτό το κομμάτι στην άκρη και τι μας μένει τώρα να δούμε μαζί? Πώς φτιάχνουμε το πάνω κομμάτι, και θα σας το βγάλω στο έτοιμο για να δείτε τι θα φτιάξουμε. Όταν τελειώσει πια το πλεχτό που έχουμε πλέξει σε αυτό το σημείο, να βγάλω αυτό για να δείτε το έτοιμο, έχουμε πλέξει από εδώ, ξεκινήσαμε, γυρνάμε το πλεχτό μας και η τσάντα μας θα είναι κάθετη και θα ξεκινήσω τώρα να πλέξω επάνω στο πλεχτό μου από αυτή την πλευρά το κομμάτι που θα δημιουργήσουμε για να μπει το χερούλι το μπαμπού. Εδώ είναι 8 σειρές, έχει κάποιες αυξήσεις και κάποιες μειώσεις και θα πάμε να το δούμε μαζί σε ένα δειγματάκι που έχουμε φτιάξει. Είναι λοιπόν 8 σειρές. Πάμε να δούμε λοιπόν πώς το ξεκινάμε. Έχω το κομμάτι, έχουμε πλέξει από αυτό το σημείο, εδώ ένα οποιοδήποτε κομμάτι, έχουμε ξεκινήσει από εδώ που σημαίνει θα γυρίσω το πλεχτό μου και θα ξεκινήσω εδώ να βάζω τα άριχτα. Με ποιο χρώμα να το βάλω? Το βάλω με το κεραμιδί, που είναι και άλλο χρώμα, για να το βλέπετε κι εσείς. Λοιπόν, στην έτοιμη έχουμε επιλέξει το κόκκινο από τη μια πλευρά και άλλο χρώμα πίσω, γιατί τα νήματα αυτά περισσεύανε πιο πολύ. Εσείς λοιπόν επιλέξτε και το χρώμα που σας αρέσει πάνω στο χερούλι, γιατί θα είναι ένα από τα 7 που θα έχει τσάντα επάνω, αλλά βάλτε αυτό που σας περισσεύει πιο πολύ ή να σας πω και κάτι, βάλτε και αυτό που σας αρέσει εσάς. Λοιπόν, η πρώτη σειρά είναι άριχτα, που σημαίνει ξεκινάω εδώ, στερεώνω το πλεχτό μου, στο πλεχτό μου το νήμα, το στερεώνω και ξεκινάω και κάνω την πρώτη σειρά άριχτα για να ξεκινήσω μετά την πλέξη μου και το κομμάτι αυτό. Μπαίνω εκεί που νομίζω ότι γεμίζει ωραία, γιατί σε αυτό το σημείο δεν έχουμε θυλάκια. Είναι το πλάι από το πλεχτό μας, αν το σκεφτείτε. Είναι το πλαϊνό. Είναι σαν να κάνουμε τα περιμετρικά που κάνουμε άριχτα στις τσάντες. Αυτό σκεφτείτε, με τον ίδιο τρόπο. Και το νήμα μας. Και πάμε να τελειώσουμε.
Λοιπόν, όλες οι επόμενες σειρές είναι μονό μισό ποδαράκι. Αυτό θα πλέξουμε από εδώ και πέρα με κάποιες διαφοροποιήσεις. Λοιπόν, η επόμενη σειρά λοιπόν είναι μονό μισό ποδαράκι. Σηκώνω ένα γαϊτανάκι στον αέρα, γυρνάω στο πλεχτό μου και μπαίνω κανονικά σε κάθε θυλάκι και κάνω ένα μονό μισό ποδαράκι. Ωραία. Λοιπόν, η τρίτη μας σειρά έχει και αυξήσεις. Πάμε να δούμε λοιπόν πώς θα γίνει. Και βάζουμε αυξήσεις για να μπορεί να κάνει αυτή την ωραία σούρα που έχει η τσάντα εδώ και να μπαίνει ωραία το χεράκι και να φαίνεται έτσι εντυπωσιακό και όμορφο. Λοιπόν, σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα, γυρνάμε το πλεχτό μας και εδώ έχουμε να πλέξουμε μονό μισό ποδαράκι back loop και με αυξήσεις. Το πρώτο θα κάνουμε ένα μονό μισό ποδαράκι back loop, παίρνουμε νήμα, πιάνουμε το πίσω, την πίσω γραμμούλα από το θυλάκι, κλείνουμε και πάμε τώρα. Στο επόμενο θα βάλουμε αύξηση, θα βάλουμε 2 μονά μισά ποδαράκια back loop. Παίρνω νήμα, μπαίνω πίσω εδώ στη γραμμούλα, στην πίσω γραμμούλα, ολοκληρώνω το πρώτο μονό μισό ποδαράκι και επαναλαμβάνω ένα δεύτερο. Πάμε ένα λάξ και κάνουμε 1-2. Βάζουμε αυξήσεις, δηλαδή αρκετούτσικες. Στο επόμενο έχουμε ένα μονό μισό ποδαράκι. Στο επόμενο θα βάλουμε 2 μονά μισά ποδαράκια, back loop πάντα. Ένα λάξ λοιπόν, ένα μισό ποδαράκι back loop, 2 μονά μισά ποδαράκια back loop, όλη η σειρά. Λοιπόν, σε αυτή την τρίτη σειρά δεν έχει σημασία αν το πλεχτό σας θα τελειώσει με τα 2 μονά μισά ποδαράκια ή το 1 μισό ποδαράκι. Γενικά σε αυτή την τσάντα δεν αγχωνόμαστε πολύ. Πλέκουμε και χαιρόμαστε το πλέξιμο. Πάμε τώρα, τέταρτη, πέμπτη, έκτη σειρά, δηλαδή οι επόμενες 3 σειρές είναι ένα λάξ. Η τέταρτη μονά μισά ποδαράκια κανονικά, η πέμπτη μονά μισά ποδαράκια back loop και η έκτη μονά μισά ποδαράκια κανονικά. Σηκώνουμε δηλαδή ένα γαϊτανάκι πάλι, γυρνάμε το πλεχτό μας και πάω και πιάνω όλο το θυραλάκι για να κάνω το μονό μισό ποδαράκι όλο μέσα στο θυλάκι. Θα πλέξω εγώ αυτές τις 3 σειρές για να σας πάω μετά στην 7η που έχει τις μειώσεις που χρειάζεται να κάνουμε και είναι και οι πιο έτσι σοβαρές για να τις δούμε. Λοιπόν, έχουμε κάνει την τέταρτη, πέμπτη και έκτη σειρά που είπαμε με τον τρόπο, μία μονό μισό ποδαράκι κανονικό, μία back loop, ένα λάξ, οι 3 σειρές. Εδώ τώρα η 7η σειρά πια είναι, και είναι και η προτελευταία, έχουμε να κάνουμε τις μειώσεις για να ξαναμαζέψει έτσι ο φραμπαλάς που φτιάξαμε. Σηκώνουμε λοιπόν ένα γαϊτανάκι στον αέρα, γυρνάμε το πλεχτό μας και θα κάνουμε μειώσεις με μονό μισό ποδαράκι back loop. Στο πρώτο θυλάκι θα ξεκινήσουμε κανονικά, εδώ, κάνοντας ένα μονό μισό ποδαράκι back loop.
και στα επόμενα δύο θα δημιουργήσουμε την πρώτη μείωση. Λοιπόν, πάμε να το δούμε πώς. Παίρνουμε νήμα, παίρνουμε εδώ back loop, παίρνω νήμα, τα κρατάω εδώ στο βελονάκι μου, πάω στο επόμενο φυλάκι, παίρνω νήμα και τα κλείνω όλα μαζί. Εδώ έχει γίνει και η πρώτη μας μείωση. Στο επόμενο κάνουμε ένα κανονικό μονό μισό ποδαράκι back loop. Εδώ. Ένα λάξ λοιπόν θα κάνουμε αυτό το πράγμα. Εδώ. Πάμε να ξαναδούμε τη μείωσή μας. Τα επόμενα δύο λοιπόν. Παίρνω νήμα. Μπαίνω εδώ να δημιουργήσω back loop το μονό μισό ποδαράκι. Παίρνω νήμα, βγαίνω. Τα κρατάω. Πάω στο δεύτερο χωρίς να πάρω νήμα. Μπαίνω. Παίρνω νήμα. Έχω στο βελονάκι μου 4, παίρνω νήμα, τα κλείνω όλα μαζί και έτσι έχουμε κάνει τη μείωσή μας. Ένα λάξ λοιπόν, ένα μονό μισό ποδαράκι, back loop και μία μείωση στα επόμενα δύο. Παίρνω νήμα. Πάω στο επόμενο. Έτσι θα φτάσουμε στα αρχικά θυλάκια που είχαμε όταν ξεκινήσαμε. Λοιπόν, και έχουμε ακόμα μία σειρά την 8η που θα σηκώσουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα και θα ολοκληρώσουμε από ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι. Και τέλος και το κομμάτι του φραμπαλά. Εδώ. Ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι με τον τρόπο που σας δείχνω αυτή τη στιγμή. Εδώ. Είναι 8 σειρές λοιπόν το κομμάτι που έχει να κάνει με το χεράκι. Πάμε όμως λιγάκι να το δούμε στο έτοιμο για να το κατανοήσουμε και λίγο καλύτερα, γιατί εσείς θα κάνετε μεγαλύτερο κομμάτι και εγώ σας έδειξα ένα δείγμα. Έχουμε φτάσει λοιπόν εδώ, σε αυτό εδώ το κομμάτι, είναι 8 σειρές, είναι αύξηση στην τρίτη σειρά ή αυξήσει ένα λάξ που είπαμε και μειώσει στην 7η σειρά. Φτάνουμε εδώ λοιπόν, θα αφήσετε νηματάκι εδώ στην άκρη, βγάζω και τις οδηγίες που πια δεν χρειάζομαι να τις έχω μπροστά μου. Και πάμε τώρα να δούμε πώς ενώνουμε την τσάντα και πώς προχωράμε. Δείτε τι ομορφιά που γίνεται, δείτε το. Φανταστείτε και με διχρωμία και με τριχρωμία θα είναι πολύ ωραία. Πάρα πολύ ωραία τσάντα. Λοιπόν, έχουμε τα δύο κομμάτια λοιπόν που έχουμε πλέξει. Εδώ όπως τα βλέπετε, ίδια. Έχουμε κάνει και στο άλλο κομμάτι το ίδιο στοιχείο εδώ πέρα με τις 8 σειρές όπως είναι, που μπορείτε να θέλετε να κάνετε και άλλο χρώμα. Δεν χρειάζεται να είναι το ίδιο και από τις δύο πλευρές, αν εσείς το θέλετε. Τι κάνουμε τώρα, θα βάλω, από εδώ είναι η καλή και εδώ είναι η καλή. Προσέχετε τι θέλω να προσέχετε, γυρνάω να γυρίσει από την ανάποδη αυτή και βάζω, από εδώ είναι η κίτρινη πλευρά και η άλλη κίτρινη πλευρά πάει από την αντίθετη πλευρά. Έτσι έχω καλή μέσα, καλή εδώ για να ξεκινήσω το ράψιμο εδώ του πάτου. Εδώ σε αυτό το βίντεο θα σας δείξω και το γαζάκι όπως το λέμε. Θα πάρω βελόνα και κλωστή. Διαλέξτε ένα από τα χρώματα που δεν είναι έντονα για το ένωμα και το συγκεκριμένο λέγεται γαζί χειρός. Ταιριάζει πάρα πολύ σε αυτή την τσάντα και πάμε να δούμε πώς γίνεται.
Ξεκινάμε από εδώ, μπαίνουμε κανονικά εδώ στην άκρη του πλεχτού μας. Αφήνουμε μία άκρη και θέλω τώρα να κάνετε αυτό. Είναι πάρα πολύ ωραίο, μπορείτε και με άλλο τρόπο, αλλά εμένα μου αρέσει πάρα πολύ. Βγαίνετε λοιπόν σε αυτό εδώ το σημείο. Ξαναγυρνάμε λοιπόν πίσω κάπου ενδιάμεσα και βγαίνουμε λίγο πιο κάτω. Εδώ. Ξανασυνεχίζουμε λοιπόν με αυτόν τον τρόπο. Ξαναπάμε λίγο εδώ και λίγο πιο κάτω από εκεί που έχουμε κάνει την τελευταία βελονιά. Συνεχίζουμε με αυτόν τον τρόπο πηγαίνοντας σύριζα όσο μπορούμε στο κάτω μέρος της τσάντας. Αυτές οι γραμμούλες που βλέπετε θα φαίνονται στο μέσα μέρος. Ωραία, εκεί. Ξαναπάμε εδώ και λίγο πιο κάτω. Πάμε λοιπόν να το δούμε λίγες φορές ακόμα. Είμαστε εδώ, γυρνάμε πάντα λίγο πιο κάτω τη βελονιά μας, πίσω δηλαδή, και πάμε λίγο πιο μπροστά. Εννοείται ότι σε όλα τα γαζάκια πιάνουμε και τα δύο πλεχτά μας, εδώ βλέπετε και από κάτω και από πάνω, για να ενώσουμε και έτσι δημιουργούμε τον πάτο που χρειάζεται η τσάντα. Εδώ, πάμε να το δούμε μία-δύο φορές ακόμα. Βγαίνω, βλέπετε, πιάνω και τα δύο κομμάτια. Πάω λίγο πιο μπροστά και αυτό είναι το γαζάκι χειρός, όπως ονομάζεται, και είναι πολύ ωραίο σε αυτή την τσάντα. Προχωράμε λοιπόν με αυτόν τον τρόπο και καταλαβαίνετε ότι από κάτω θα βλέπουμε εδώ. Βλέπετε, χωρίς να φαίνονται. Αυτά εδώ θα φαίνονται. Θα το ενώσουμε σωστά, θα τεντώσουμε το νήμα μας και είναι το πρώτο ένωμα που κάνουμε στη τσάντα. Σε αυτό το σημείο, εφόσον έχουν ενωθεί τα δύο κομμάτια και είναι ευθεία και θα είναι κάπως έτσι, πιο όμορφα φτιαγμένα φυσικά, είναι το σημείο που θα βάλετε φόδρα από την ανάποδη πλευρά. Δηλαδή, στο σημείο μέχρι εδώ και μέχρι εδώ. Βλέποντας πάντα αυτή την πλευρά, την ανάποδη. Σε αυτό το σημείο λοιπόν θα βάλουμε τη φόδρα μας. Κόβουμε κανονικά το πατρόν μας, ράβουμε τη φόδρα μέχρι εδώ και μέχρι εδώ, ένα παραλληλόγραμμο κομμάτι, και τι μένει μετά. Έχουμε γυρίσει και η τσάντα μας είναι αυτό το κομμάτι που έχει ενωθεί και αφήνουμε 10 εκατοστά, έχω αφήσει εγώ στην τσάντα εδώ, από εκεί που ξεκινάει το χεράκι κενό, και ράβουμε με το ίδιο τρόπο το γαζί, από την ανάποδη όμως πάλι πλευρά θα βλέπετε το πλεχτό σας, εδώ, έχετε βάλει τη φόδρα φυσικά μέσα, και με τον ίδιο τρόπο με το γαζάκι χειρός ξεκινάτε από κάτω στον πάτο που έχετε ενώσει μέχρι κάποιο σημείο, και εγώ έχω αφήσει αυτό εδώ πέρα το 10 εκατοστά περίπου κενό για να ανοίγει η τσάντα, που θα σας το δείξω σε λίγο και στην έτοιμη. Έχουμε κάνει λοιπόν αυτά τα ενώματα, έχει μπει η φόδρα και το επόμενο βήμα που μένει είναι να βάλουμε το χεράκι. Λοιπόν, προσοχή τώρα. Εδώ είναι η ανάποδη του, το βλέπετε. Εγώ θα το γυρίσω πιο πολύ για να το βλέπω σωστά. Εδώ. Η καλή μας είναι από εδώ. Καταλαβαίνουμε ότι θα βάλουμε το χεράκι και θα διπλώσουμε. Έτσι, ωραία, ωραία. Το πλεχτό. Θα ξεκινήσω από την άκρη και θα δείτε ότι μόνο του θα στρώσει πάρα πολύ ωραία. Έχουμε αφήσει το νήμα στην άκρη. Θα βάλουμε πάλι τη βελόνα, μπετονιά την όμορφη, την ωραία αυτή, την πρακτική, την κούκλα, τη φανταστική. Πιάσουμε μαζί, διπλό το νήμα γιατί διπλά πλέκαμε και στερεώνεται και καλύτερα φυσικά. Λοιπόν, και τι θέλω να κάνετε εδώ. Ξεκινάτε από εδώ, μην βλέπετε εδώ που κάνει πολύ φραμπαλά, μη σας απασχολεί, σε λίγο θα φτιάξει. Θα μου μπαίνετε σε αυτό εδώ το σημείο, κάπου εδώ, θα μπαίνετε και εδώ στο θυλάκι και θα αρχίσετε το ωραίο το ράψιμο. Και πάλι το ίδιο. Είμαστε εδώ. Τσιμπάτε δηλαδή λίγο το ίδιο το νήμα, το ίδιο το χρώμα που έχετε και αρχίζετε και ράβετε το πλεχτό σας όμορφα μέχρι να ολοκληρώσετε όλο το κομμάτι και θα δείτε τι ωραίος που θα βγει ο φραμπαλάς και το χεράκι μαζί. Με αυτόν τον τρόπο λοιπόν τσιμπάμε λίγο το νήμα μας,
Μπαίνουμε εκεί που νομίζουμε για να στεθερεωθεί. Ήσυχα, ήσυχα συνεχίζουμε και το κάνουμε και από τις δύο πλευρές. Αλλά λέω να σας το δείξω στην έτοιμη για να δείτε όλες τις λεπτομέρειες και να το δείτε έτσι πιο ολοκληρωμένο που λέμε. Λοιπόν, για πάμε να δούμε αυτή την ομορφιά. Εδώ έχουμε βάλει και χαρτάκι μέσα λίγο να φουσκώνει, γιατί αυτή η τσάντα είναι έτσι μπόχο και χύμα και ωραία. Λοιπόν, πάμε να δούμε. Εδώ είναι το ένωμα που έχουμε κάνει. Βλέπετε, η φόδρα είχε μπει λίγο πιο κάτω από το φραμπαλά, τις 8 σειρές αυτές. Έχουμε κάνει το ένωμά μας. Όπως σας είπα, στο άλλο χεράκι βάλαμε άλλο χρώμα. Δείτε, από εδώ είναι τα χρώματα διαφορετικά λίγο και από εδώ είναι αυτά τα χρώματα. Το ένωμά μας που έχει γίνει με τον τρόπο που σας είπα, έχω αφήσει 10 εκατοστά από εδώ και το επάνω μεγαλώνει το κομμάτι, γιατί ήταν τα 10 εκατοστά από εδώ μετρημένα και έχω κάνει εδώ πέρα το γαζί που σας είπα. Το ένωμα στον πάτο και δείτε λοιπόν τι ομορφιά έχουμε κάνει. Δείτε μία τσαντάρα πραγματικά μπόχο, πραγματικά νησιώτικη, πραγματικά το κάτι άλλο. Λοιπόν, θα περιμένω να δω και τη δική σας όμορφη τσαντάρα, την όμορφη τσαντάρα και περιμένω φωτογραφίες, περιμένω σχόλια, περιμένω απορίες, περιμένω τα πάντα. Θέλω να δείτε τώρα τα kit που σας έχουμε βάλει από κάτω, το link δηλαδή, για να δείτε κι εσείς ποιο συνδυασμό σας αρέσει και τι άλλο θα κάνετε, Θα μου πατήσετε τώρα το κουδουνάκι εδώ πάνω για να τα λέμε κάθε εβδομάδα με ένα νέο βίντεο. Φιλάκια πολλά σε όλα τα κορίτσια και τα αγόρια αυτού του καναλιού. Γεια σας!